βολή, το rebound ο Νίκος. Ευστοχή ο Νίκος από τις βολές, 75-41 μπροστά ο Άσο Βόλγης. 3 και 23 πριν τη λήξη του αγώνα. Μειώνει και σοριά. Φυσικά χωρίς ελπίδες για νίκη. Ο Χρήστος τώρα με την μπάλα. Δεν μετράει το καλάθι, τη λήξη ο χρόνος για την επίθεση. Η Καστεριά τώρα στην επίθεση. 2 και 40 πριν τη λήξη του αγώνα. Θα κόψει ο Χατζηφρύσης, το δείξε την μπάλα και τώρα στην επίθεση ξανά ο Έας με τον Χρήστο να οργανώνει. 75-44 μπροστά ο Έας. Ήρεμα τώρα ο Χρήστος κατεβαίνει με τον Βάση, ο οποίος έχει περάσει μέσα. Ο Χρήστος θα σηκωθεί και ευτυχή. Μπράβο Χριστάρα! Το 46 ο Έας. 1 και 45 από τη λήξη. Θα θέλει να κλέψει την μπάλα ο Έας. Κλέβει την μπάλα τελικά με τον Χρήστο. Και τώρα ο Χρήστος θα κατέβει. Δίνει έξω, Χατζηχρήστος και τον Βάση. Στην πρώτη βολή 80-46. Ευστοχή και στη δεύτερη 81-46 μπροστά ο Έας. 1 λεπτό πριν τη λήξη του αγώνα. Κλέβει την μπάλα ο Έας, Χατζηχρήστος τώρα θα φύγει. Οργανώνει ο Χρήστος. Κερδίζει το. Και θα έχουμε 2 βολές τώρα για το πρώτο Χρήστο. Και 84-46
μπροστά ο ΕΑΣ. 37 δευτερόλεπτα. Η μετάδοση του αγώνα την κάνει ο Τραπεζαρέζης Χαράλαμπος, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του ΕΑΝΤΑ Κόσμου. Θα γίνει μια αλλαγή τώρα για την Καστοριά, την μπάλα και τον Νέα. Αργά με το χωρί του Χατζιβρέτα. Να Χρήστος. Βάση. Χατζιχρήστος. Αστοχή. Μπροστά ο ΕΑΣ, 2 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του αγώνα. Του ΕΑ και τώρα θα ετοιμαστούν οι παίκτες για το χαρακτηριστικό το όλε. Έλα εδώ, μαζεύω τους ιδιαίτερους πότε να φωνάξουμε ΕΑ. Με τα τρελά χορευτικά του, εδώ βλέπετε. Χαιρετάει. Και εδώ πέτας μαζί με το Στάνι μαζί. Και οφείλει αυτό το σημαντικό από τον Νηπιαγωγείο. 13 χρόνια μαζί. Μπαμπάς του Χατζιβρέτα, ικανοποιημένος, χαρούμενος για το γιο του και για την ομάδα. Κύριε Γιώργο! Ο πρόεδρος της ομάδας, χαρούμενος. Ό,τι θέλετε πείτε. Όπως ξεκινήσαμε να έχουμε την ανάλογη πορεία και στη συνέχεια στην τελική φάση. Μία ήτταση έκανε του αγώνα και δεν πασάρει 2 πάσεις νωρίτερα. Περνάει 5 αντιπάλους, έχει 3 πάσεις να δώσει, δεν δίνει καμία και δεν είναι πάσα. Πάρε δηλώσει για τον προπονητή. 2 φαίνεται καλά. Περίμενε, Μάκο, περίμενε τους έχω. Ο αρχηγός του ΕΑ Μακρινό βάζω, μακρινό. Πιο μακρινό. δεν πάει. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτή μας την επιτυχία. Περάσαμε εύκολα στο Πανελλήνιο. Πάμε να το σηκώσουμε μετά από την καταπληκτική μας πορεία. Άντε, στο Μεσολόγγι τώρα. Αυτά ήταν τα λόγια του Χρήστου Χατζιβρέτα. Τον Νίκος, ο Νίκος. Εδώ το Πανελλήνιο. Έλα, δήλωσε, έκανε και αρχηγός. Καλέ. Περίμενε να ξανακάνω. Πώς νιώθεις μετά την επιτυχία του ΕΑΝΤΑ Κόσμου? Θέλω να πει συγχαρητήρια σε όλα, παιδιά. Παίξαμε πολύ καλό μπάσκετ αυτές τις μέρες. Μπορώ να πω ότι η κούραση σε μερικά παιχνίδια φάνηκε, αλλά ευτυχώς είχαμε εύκολο πρόγραμμα. Δύσκολες τώρα να πω ομάδες. Γιατί κοιτάει για πάντα? Γιατί κοιτάει για Η πάντα? ομάδα της Βέρειας
Η ομάδα της Βέρειας ήταν πολύ δυνατή ομάδα στην αρχή, μας δυσκόλεψε αρκετά μπορώ να πω. Το ίδιο και η ομάδα της Σέρρας που ξεπεράσαμε πιο εύκολα με πόδι των Σερών, το οποίο ήταν και το φαβόρι για την πρώτη θέση, το οποίο βγήκε μέσα στο τσέλι. Τρίτη του Κουτσίστα. Τι πιστεύεις θα κάνει μάλλον στο Πανελλήνιο? Πιστεύω πως μία από τις τρεις πρώτες θέσεις θα τις πάρουμε σίγουρα. Εμείς πάμε φυσικά για την πρώτη θέση. Αλλά από εκεί και πέρα δεν φοβούμαστε. Μετά ρωτήστε και το πέλο. Ευχαριστώ πολύ που πήρε αυτή τη συνέντευξη. Για μένα είναι τιμή αυτά τα πράγματα. Θέλω να δώσω και πολλά συγχαρητήρια στον κόσμο, στον τυμπανιστή μας Μπάμπη Τραπεζαλίδη και κάμεραμαν σε 2 παιχνίδια. Κοντά δεν πρέπει. Έλα, λέγε coach. Τι να πω. Την ερώτηση κάνει. Ερώτηση πρέπει να κάνεις ερώτηση δημοσιογράφους. Έλα, Μπάμπη. Πώς αισθάνεσαι μετά την επιτυχία της ομάδας? Πώς αισθάνεσαι μετά την επιτυχία της ομάδας? Πρώτα απ' όλα αισθάνομαι τιμή μου και καμάρι που έχω κοουτσάρει τέτοια τριάδα στα γκάρ. Χατζιβρέτας Νίκος, Τραπεζανλίδης Ευστάθιος και Μπέλος Κωνσταντίνος, οι οποίοι έχουν κάνει όργια. Κάνουν όργια, είναι απίθανοι τρελοί. Και το κυριότερο είναι ότι έχουν βγάλει και Έμα Χατζιβρέτα, ο οποίος στο τέλος του αγώνα κάνει επίσης όργια μέσα. Δεν μοιράζει πάσα, σου τάρει τρίποτα με τη λήξη του αγώνα. Εκπληκτικά γεγονότα συμβαίνουν. Ποιος είναι ο επόμενος? Ποιος είναι ο επόμενος στόχος της ομάδας? Μετάλλιο στην τελική φάση του Πανελλήνιου. Πρέπει να πάρουμε μετάλλιο. Μετάλλιο, ένα μετάλλιο. Δεν ξέρω ποιο μετάλλιο. Ευχαριστούμε. Έλα. Είμαι τραβημένος με την πορεία της ομάδας μου και πιστεύω ότι θα πάρουμε σίγουρα μετάλλιο στην τριάδα. Πες κι άλλα, πες κι άλλα. Πες κι άλλα. Θέλω να ευχαριστήσω τους παίκτες του ΕΑΤΑ μου, οι οποίοι σκίσανε. Αυτός είναι πρώτος. Συγχαρητήρια και στον τυμπανιστή μας. Περίμενε. Πώς νιώθετε μετά την επιτυχία της ομάδας σας? Τρελαμένος, πάμε να πάρουμε το Πανελλήνιο. Πες κι άλλα, πες κι άλλα. Τι να πω, δεν ξέρω. Πες κι άλλα, πες κι άλλα. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Ου,